Ναι, θέλω να σας ρωτήσω κάτι τώρα. Σήμερα έχω την ευκαιρία να σας έχω έτσι για αρκετή ώρα. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Γιατί η παγκόσμια επιστημονική κοινότητα και οι κυβερνήσεις δεν έδρασαν περισσότερο προς την πλευρά του φαρμάκου και πήγαν προς τα εμβόλια? Γιατί εγώ ήξερα παλιά ότι όταν δεν βρίσκεις ένα ασφαλές εμβόλιο, καταφεύγεις είτε σε δανεικά φάρμακα όπως τα λέτε εσείς, είτε βρίσκεις καινούρια, όπως έγινε με τους ρετροϊούς, όπως έγινε, όπως αναφέρατε προηγουμένως, με τους καρκίνους. Γιατί δεν το κάναν και γιατί δεν το κάνουν, τι συμβαίνει? Κοιτάξτε, επειδή έχουμε μια έτσι σχετικά μακρά σχέση, κορονοσχέση δηλαδή, αλλά από την αρχή, οπότε έχουμε ξαναμιλήσει πολλές φορές, θα θυμάστε ίσως ότι εγώ στην αρχή ήμουνα πιο αισιόδοξος ότι θα βρεθεί φάρμακο και λιγότερο αισιόδοξος ότι θα βρεθεί εμβόλιο και μάλιστα messenger RNA. Ειλικρινά δεν το περίμενα. Και γι' αυτό το λόγο, όταν μου κάναν τέτοιες ερωτήσεις διάφοροι συνωμοσιολόγοι, τους έλεγα, παιδιά, αφήστε να βρεθεί πρώτα, με την έννοια ότι εντάξει, μην το δένετε και κόμπο. Συμπτωματικός βγήκε. Δεν είναι αυτό το πρόβλημά μας. Το φάρμακο αυτή τη στιγμή, εξαιρετικά αποτελεσματικό, υπάρχει και έχει πάρει άδεια 10 Νοεμβρίου. Τη μέρα που ο Αλμπέρ Μπουρλά ανακοίνωσε ότι τελειώσανε και θα προχωρήσουν σε αδειοδότηση, ήταν η μέρα που είχε εγκριθεί το φάρμακο από τον FDA. Είναι ένα αντίσωμα στην Αμερική, το οποίο είναι αδρανοποιητικό του ιού. Αυτό λοιπόν το φάρμακο. Τα μονοκλονικά, λέτε, τα αντισώματα. Που έκανε ο κύριος Τραμπ και λένε ότι έκανε και ο Ιερώνυμος. Λένε ότι έκανε και ο κύριος Ιερώνυμος. Δεν ξέρω ποιος το έχει κάνει για να ναι, δεν έχει σημασία. Αυτή τη στιγμή όμως είναι αδειοδοτημένο φάρμακο. Θα μπορούσε με μία σύμβαση να έρθει και στη χώρα. Αν λοιπόν εγώ ήμουνα ο αρχίατρος που είπα προηγουμένως, θα ρωτούσα πόσους ρε παιδιά έχουμε αυτή τη στιγμή στα νοσοκομεία που θέλουν οξυγόνο. Σήμερα λοιπόν εγώ έχω 2-3 ανθρώπους στα νοσοκομεία. Θέλω 10.000 δόσεις του φαρμάκου που κάνει ένα χιλιάρικο. Ωραία, 10.000. Από ένα χιλιάρικο είναι 10 εκατομμύρια. Δεν είναι ποσό να το συζητάμε. 5 δις το μήνα ξοδεύουμε για το lockdown. Με τα 10 λοιπόν εκατομμύρια, εγώ όσους έχω τώρα στα νοσοκομεία θα τους έκανα καλά. Άντε να πέθαιναν ένας, δύο. Αυτοί δηλαδή που ήταν στο. Θα μπορούσα να άρω και κάποια μέτρα ή να τα περιορίσω ή οτιδήποτε. Να γλιτώσω την οικονομία μου. Πάνω στο πικ της επιδημίας, το φάρμακο μας σώζει. Το εμβόλιο θα είναι για του χρόνου. Δηλαδή να το κάνουμε τώρα, εάν θα ξανάρθει το Σεπτέμβρη, να μην το κολλήσουμε το Σεπτέμβρη. Δεν θα σώσει κανέναν από αυτούς που τώρα νοσούν μέσα στην επιδημία. Δηλαδή μέχρι τον Μάρτιο-Απρίλη, όσοι ήταν να κολλήσουν και να πεθάνουν, θα έχουν πεθάνει. Καταλαβαίνετε, αυτό είναι το πρόβλημα. Τώρα θες το φάρμακο να γλιτώσει ανθρώπους και μετά βλέπουμε με το εμβόλιο. Το επίγον, και εκεί θα έπρεπε να επικεντρώνεται η πολιτική ηγεσία υγείας, είναι το φάρμακο, όχι το εμβόλιο. Το εμβόλιο θα μπορούσαμε να το ψάξουμε μέχρι τον Ιούλιο, τον Αύγουστο. Τότε θα έπρεπε να μας πιάσει πρεμούρα για το εμβόλιο. Αν βέβαια συνέχιζε ο κορονοϊός. Να πάμε σε κάτι τελευταίο.